θέμα μοναξιά, θέμα γνωριμία. Άλλοι δεν το παίρνουν σοβαρά. Υπάρχει όμως πολλής κόσμος που έχει ανάγκη να βρει ένα σύντροφο, να βρει μια παρέα, να αλλάξει η καθημερινότητά του, να βγει από την κατάθλιψη, να γελάσει, να νιώσει κι αυτός ότι κάποιος τον νοιάζεται. Ένα τηλέφωνο να χτυπήσει και να είναι κάποιος που θα του πει τι κάνεις, είσαι καλά, πάμε να πιούμε ένα ουζάκι, πάμε να κάνουμε μια βολτούλα, πάμε να δούμε ένα σινεμά. Είναι πολύ δύσκολο να υπάρχει στις μέρες μας. Πολλά τα social media, πολλές οι γνωριμίες, πολύς ο κόσμος που έχει ανάγκη να γνωριστεί με κόσμο και γι' αυτό επιλέγει τη φτηνή λύση. Πολλές φορές όμως η φτηνή λύση δεν είναι ανώδυνη. Είναι εξαιρετικά επώδυνη. Γιατί μας γυρίζει boomerang και διαπιστώνουμε ότι ο άνθρωπος που εμπιστευτήκαμε δεν ήταν αυτός που έπρεπε. Γι' αυτό και σήμερα έχουμε πάλι κοντά μας ένα από τα πιο έγκυρα, για να μην σας πω το πιο έγκυρο και θεωρηθώ υπερβολική, έχουμε τον κύριο Γιώργο Πάπα. Είναι πραγματικά έχει τα πιο γνωστά γραφεία γνωριμιών και αξίζει να τον εμπιστευτείτε. Πριν πάμε όμως στην καλησπέρα του, πάμε να δούμε ένα βίντεο που μας έχει φέρει. Είναι το δυσκολότερο, μα για τον Πάπα βρε παιδιά είναι το ευκολότερο. Το πρόβλημα της πατρίας είναι το δυσκολότερο. Τα γραφεία Πάπας λειτουργούν από το 1939 με πολύ μεγάλη επιτυχία, με σοβαρότητα και υπευθυνότητα στο χώρο των σοβαρών γνωριμιών με σκοπό το γάμο ή τη συμβίωση. Θα βρούμε σύντροφο να μας αρέσει, όλοι μας θα παντρευτούμε, αν ο Πάπας μπει στη μέση και οπωσδήποτε θα βρούμε σύντροφο να μας αρέσει. Τα γραφεία Πάπας για την αναζήτηση του ιδανικού συντρόφου χρησιμοποιούν το σκεψιγράφημα. Το σκεψιγράφημα είναι ένα εργαλείο με το οποίο μελετούμε και αναλύουμε τα στοιχεία του κάθε ενδιαφερόμενου, όπως παραδείγματος χάρη είναι ο χαρακτήρας, τα ενδιαφέροντα και τα χόμπι, τα κατοικίδια, τα σπορ, τα πραγματικά ενδιαφέροντα και άλλα πράγματα, τα οποία προσπαθούμε να ταιριάξουμε ώστε να γίνει η απόλυτη συνάφεια. Είναι διαμορφωμένο από ψυχολόγους και εμπεριέχει τόσο τα στοιχεία όσο και τα ζητούμενα του κάθε ενδιαφερόμενου και ο στόχος φυσικά είναι η απόλυτη συνάφεια. Στη ζωή την ευτυχία μάντεψε, ο Πάπας το χικαύχημα τόσους χιλιάδες πάντρεψε. Ο κόσμος ο οποίος είναι μέλη των γραφείων Πάπας είναι άνθρωποι οι οποίοι διαθέτουν ένα πολύ πλούσιο βιογραφικό ως προς την προσεγμένη εμφάνιση, την κοινωνικο-οικονομική κατάσταση, τη μόρφωση και φυσικά μια πάρα πολύ καλή απασχόληση. Το φάσμα των ηλικιών είναι τεράστιο, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι κυμαίνεται από τα 18 μόλις έτη έως τα 85, γιατί όλοι έχουν ανάγκη για συντροφικότητα. Είναι άνθρωποι από την Ελλάδα, το εξωτερικό, από την περιφέρεια και είναι άνθρωποι οι οποίοι ξεχωρίζουν για αυτό το οποίο θέλουν στη ζωή τους επειδή είναι πλήρως συνειδητοποιημένοι. Βγαίνοντας λοιπόν δύο άνθρωποι έξω, γνωρίζουν ότι έχουν ένα κοινό σκοπό και στόχο από την αρχή. Επιστρέψαμε και να ξέρετε τι λέγαμε όση ώρα βλέπατε εσείς το βίντεο. Της λέω, της κυρίας Κούρτα που είναι εδώ πέρα μαζί μας. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Και πάλι στην εκπομπή. Ευχαριστώ, καλώς σας βρήκα και πάλι. Πιο μαυρισμένη και πιο Μπορώ να πω το λαμπερή. ίδιο και για σένα, Ναι. ειλικρινά και για όλο το πάνελ. Σας θαυμάζω. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ σε θαυμάζω που αντέχεις τόσο φλερτ. Της λέω, εσύ είσαι στο βίντεο. Μου λέει ναι. Της λέω, έρχονται στο γραφείο και θέλουν να σε παντρευτούν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μου λέει, πώς το πες το μας. Κάποια τυχερά υπάρχουν. Έτσι, κάποια τυχερά υπάρχουν. Λοιπόν, εμείς πρέπει να σας ενημερώσουμε ότι ο κύριος Πάπας διοργανώνει και καταπληκτικές κουραζιέρες. Πείτε μας λίγο γι' αυτό. Να πω ότι στην 1η Ιουλίου, ημέρα Κυριακή, θα συγκεντρωθούν όλα μας τα μέλη, ελεύθεροι, διαζευμένοι, οι πάντες, ώστε να κάνουμε αυτή τη μονοήμερη κουραζιέρα. Πιστεύουμε ότι ο καιρός θα πάμε Αίγινα, Ύδρα, Πόρο. Πολύ ωραία. Σε αυτά τα τρία νησιά. Τι ώρα ξεκινάει το πρωί? Θα ξεκινήσει το πρωί και θα έχει επιστροφή το βράδυ. Θα είναι μια κουραζιέρα πάρα πολύ οργανωμένη, που θα έχει πολλές γνωριμίες και πιστεύω πραγματικά ότι οι φίλοι μας θα το απολαύσουν.
Οι φίλοι που μας βλέπουν και θα θέλουν να έχουν συμμετοχή. Θα μπορούν να μας πάρουν τηλέφωνο. Το 2-10-36-20-147. Και μπορείτε και στο 6944-137-189. Γιατί μπορεί τώρα στο γραφείο να μην είναι κάποιος, είναι Κυριακή, οι άνθρωποι παίρνουν το ρεπό τους. Καταλαβαίνετε. Μπορούν να μας αφήσουν μήνυμα και αμέσως εμείς θα τους τηλεφωνήσουμε. Δεν υπάρχει θέμα. Πολύ ωραία. Μας είπατε και μια πολύ ωραία ευχή για τους μπαμπάδες. Βέβαια. Γιατί Νένα μου? Γιατί ο ρόλος του πατέρα είναι μια συμπεριφορά η οποία μαθαίνεται. Δεν είναι όπως η γυναίκα που εκγενετής, δηλαδή κάνει το παιδί κλπ. Άρα χρειάζονται χρόνια πολλά στους πατέρες, διότι έχουν αποδείξει ότι κρατάνε τη συνοχή όχι μόνο στον ελλαδικό χώρο που πιστεύουμε στο θεσμό της οικογένειας, αλλά και γενικά στην κοινωνία. Οπότε είναι πολύ βασικός ο ρόλος τον οποίο παίζουν και γι' αυτό τους ευχόμαστε να συνεχίσουν, έστω κι αν, ξέρεις, εδώ υπάρχει κάτι το οποίο θέλω να σου πω, ότι πολλοί πιστεύουν ότι επειδή η Ελλάδα έχει κρίση, ότι δεν γίνονται γάμοι. Τώρα όμως γίνονται. Τώρα γίνονται οι γάμοι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εγώ, επειδή μιλάω και με τη Eurostat, η οποία καλύπτει σε οποιαδήποτε θέματα, είτε κοινωνικά είτε οικονομικά κλπ, βλέπουμε ότι έχουμε μεγάλη άνοδο στους γάμους. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο κόσμος παρόλη την κρίση πιστεύει στο θεσμό και καταλαβαίνει ότι πρέπει να δημιουργήσει οικογένεια. Και η οικογένεια να τη δημιουργήσει όσο είναι και νέος. Ή αν δεν έχει οικογένεια να προσπαθήσει. Μα η κρίση ενώνει και τους ανθρώπους. Δηλαδή, εάν είναι ένα ζευγάρι που ο καθένας μένει μόνος του, όταν ενωθούν τα έξοδα μειώνονται κιόλας, έτσι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και να πούμε και σε αυτό ότι το τέρι είναι ο συμπληρωματικός μας εαυτός. Από τη στιγμή που δύο άνθρωποι έχουν μια ωραία σχέση μεταξύ τους, αυτομάτως νιώθουν και πιο αυτοδύναμοι, πιο δημιουργικοί. Θέλουν να κάνουν πράγματα. Ανοίξουν τα φτερά τους. Πολύ σωστά. Και το οικονομικό κομμάτι, το οποίο πολύ σωστά ανέφερες και το λέω πολλές φορές, παιδιά, δύο μισθοί είναι πάντα καλύτεροι από έναν. Ή από μισό, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα. Σωστά. Θέλω να σε ρωτήσω, Νίκη μου, έρχονται μπαμπάδες που είναι χωρισμένοι στο γραφείο? Μπαμπάδες γενικά και δημιουργούμε, αλλά και όταν έρχονται μπαμπάδες, φροντίζουμε να τους ικανοποιήσουμε με αυτό που ακριβώς ψάχνουν. Δηλαδή, ένας άτυχος γάμος μπορεί να τύχει στον οποιονδήποτε. Δεν είναι κακό. Ή όπως επίσης μπορεί να χάσουμε τον σύντροφό μας. Και αυτό συμβαίνει δυστυχώς πάρα πολλές φορές. Και μπορεί και να μην είναι, συγγνώμη, και άτυχος ο γάμος. Μπορεί απλά δύο άνθρωποι να κατάλαβαν στην πορεία που ζούσαν μαζί ότι δεν ταιριάζουν. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν να έχουν καλές σχέσεις και να πάρουν ξεχωριστούς δρόμους. Ναι. Συμβαίνει, σπάνια, αλλά συμβαίνει. Σίγουρα. Οπότε κάποιοι μπαμπάδες οι οποίοι έρχονται, εξαρτάται και από την ηλικία τους, αν θέλουν να δημιουργήσουν ξανά οικογένεια. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, ένας νεαρός μπαμπάς, ο οποίος είναι 48χρονος επιχειρηματίας, με πολλά προσόντα και οικονομικά και ως προσάνθρωπος. Αυτός ο άνθρωπος, επειδή έχει κάνει δύο παιδάκια, που αυτή τη στιγμή είναι μικρά και μένουν με την πρώην σύντροφο, έχει ελεύθερο χρόνο, φυσικά τα αγαπάει και τα βλέπει και τους αφοσιώνει και ο ίδιος χρόνος, αλλά δεν έχει αντίρρηση στο να βρει μια σύντροφο η οποία ενδεχομένως να έχει και αυτή κάνει παιδιά ή να μην έχει κάνει καθόλου και να δημιουργήσει οικογένεια. Έχει όλο το πακέτο. Από την άλλη πλευρά υπάρχει και μεγαλύτερος μπαμπάς, 68χρονος συνταξιούχος τραπέζης, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός κύριος, με πολλά επίσης προσόντα, και δεν μιλάω μόνο για οικονομικό ή μορφωτικό επίπεδο που είναι ούτως ή άλλως υψηλό. Έχει το χιούμορ του, έχει τη διάθεσή του, παρά την ηλικία του, αρέσει το κολύμπι, έχει το σκάφος του, όλα αυτά του αρέσει δηλαδή να τα κάνει. Αυτός, επειδή έχει κάνει ένα κύκλο ζωής, ψάχνει μία σύντροφο η οποία και αυτή να έχει ανεξάρτητα παιδιά, ώστε να έχουν κάποιο ποιοτικό χρόνο μαζί και να περνάνε όμορφα, ενώπιση και του καλοκαιριού. Βέβαια. Και θέλω να μου μιλήσεις τώρα, δεν ξέρω ποιος από τους δυο σας θέλει να τοποθετηθεί, μπορείτε να το κάνετε και οι δύο πάντως, για τις επικίνδυνες γνωριμίες μέσω social media. Αυτό είναι μάστιγα, έτσι. Σημαντικό αυτό. Δηλαδή υψηλή Ξανθιά γαλανομάτα και μας βγαίνει ο Μπάμπης από την Κυψέλη. Ακριβώς αυτό. Έτσι, δηλαδή έχουμε θέμα. Ποτέ δεν ξέρεις ποιος μπορεί να βρίσκεται πίσω από μια εικόνα προφίλ, η οποία μπορεί να είναι θελκτική, αλλά και από την άλλη πλευρά δεν ξέρεις ποιος είναι και τι θέλει. Δηλαδή έχουμε δει πάρα πολλά τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή τα social media αυξάνουν το φλερτ, αλλά το φλερτ τελικά αυτό που πάει και τι είναι, μπορεί να καταλήξει σε κάτι σοβαρό, σε αντίθεση με το γραφείο. Στο γραφείο έρχεσαι, ξέρεις, καταθέτεις
τα προσόντα σου, ανοίγεις την καρδιά σου, λες την προσωπική σου Γίνεται ιστορία. το σκεψιγράφημα. Πολύ Εμένα σωστά. μου μείνε αυτό, παιδιά. Βέβαια. Από εκεί και πέρα, δηλαδή, το γραφείο είναι το μόνο μέσο που μπορεί να σου παρέχει την ασφάλεια. 100%. Εγώ θα σου πω κάτι, Νένα, ότι πριν πολλά χρόνια έφτιαξα εγώ προσωπικά και υπάρχουν οι κασέτες κλπ. Ένα μικρό Facebook, στο οποίο όμως είχα την ασφαλιστική δικλίδα. Δηλαδή θα μπορούσα να ελέγχω όπως έχω τις ιστοσελίδες μου κλπ. Όταν όμως είδα πραγματικά ότι μπορούσε κάποιος να βρει έναν τρόπο να εκμεταλλευτεί, δηλαδή μια φίλη να το πει να δώσει τον κωδικό ή οτιδήποτε και να το πάρει κάποιος άλλος και όλα αυτά, κατάλαβα ότι υπάρχει επικινδυνότητα. Έτσι λοιπόν οι ιστοσελίδες τις οποίες έχουμε και είναι πολλές, είναι εξασφαλισμένες από κάθε πλευρά. Πρώτα υπάρχει ο έλεγχος από εμάς και μετά από εκεί και πέρα υπάρχει η δυνατότητα κάποιος να μπει στην ιστοσελίδα και να αναζητήσει αυτό που θέλει. Στη δική σας ιστοσελίδα. Ακριβώς. Αυτό είναι κάτι άλλο. Αυτό Ναι. που λέμε, δηλαδή όταν υπάρχει εγκυρότητα σε ένα γραφείο που αυτή είναι η δουλειά του και που τόσα χρόνια δεν κάνει τίποτα άλλο από το να κάνει πετυχημένους γάμους, 19.200. Τώρα ελπίζουμε αυτές τις 15 μέρες να έχουν πάει 19.800. Έτσι και ευχόμαστε. Λοιπόν, αλλά είναι άλλο όταν μπαίνεις κάπου που υπάρχει εμπιστοσύνη και εγκυρότητα, έχεις πραγματικά το κεφάλι σου ήσυχο. Βεβαίως. Όταν- Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι, το πιο όταν σημαντικό. μπαίνεις στην αβεβαιότητα του διαδικτύου, εκεί όλα είναι πιθανά. Και αυτό έχει πολύ πολύ τραγικές συνέπειες κάποια στιγμή. Θέλω να μου πείτε λοιπόν, εάν, λίγο πριν κλείσουμε, θέλω να μου πείτε πάλι το ότι σε καμία περίπτωση αν βγει κάποιος σε ένα ραντεβού για γνωριμία μία φορά, δεν επαναλαμβάνεται η πληρωμή. Όχι, όχι, είναι ανάλογα, κοίταξε να δεις, επειδή μου το ξαναρώτησες αυτό. Γιατί μας το ρωτάνε, Ναι, είναι ναι. κάτι που υπάρχει ο φόβος. Είναι όταν κάποιος κάνει συνδρομή, η οποία η συνδρομή του ισχύει μέχρι να παντρευτεί, από εκεί και πέρα μπορεί να δει πάρα πολλά ραντεβού. Δεν έχει σημασία. Πολύ μπορεί ωραία. να, Είναι και μπορεί να εφάπαξ, δηλαδή, δημιουργήσει και πληρωμή. σχέση με κάποια, αν είναι άντρας ή γυναίκα ή οτιδήποτε, και στην πορεία των πραγμάτων κάτι να πάει στραβά, ρε παιδί μου, οικογενειακά ή οτιδήποτε. Εδώ είναι ο θα Πάπας. επανέλθει σε εμάς. Αυτό Αυτό είναι. όμως που πρέπει να πω λίγο Αυτό τώρα στους ο φίλους. κύριος Πάπας, Ναι. κάθε Τρίτη, Κάθε Κυριακή στις 10 η ώρα, επειδή ακόμα δεν έχει αλλάξει και πολλοί δεν κάνανε αυτή την αναζήτηση και το DJ δεν το έχει διορθώσει, θα μας βλέπετε κάθε Κυριακή στις 10 η ώρα στο κανάλι Έξτρα, εκεί που δηλαδή ήταν η συχνότητα του ΑΒ. Όπως τώρα η εκπομπή με την Ένα βρίσκεται στη συχνότητα του Έξτρα. Αυτές τις μέρες πιστεύω θα διορθωθεί το θέμα, αλλά επειδή πολλοί δεν κάνουν αναζήτηση και έτσι Να το λύσουμε. Εδώ είμαστε για να το λύσουμε. Σας Οπωσδήποτε. ευχαριστώ πάρα πολύ Εμείς για τη συντροφιά. ευχαριστούμε. Να είστε Να είστε καλά. καλά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, ακραία